Σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να συνδεθούμε στον OMV από Windows. Έχουμε δείξει από Linux, από Windows είναι λίγο διαφορετική διαδικασία. Πάμε λοιπόν στο OMV. Θα πάμε στο Services, SMB, έχει και το εικονίδιο των Windows, Settings, αυτό να είναι Enable, το Browsable να είναι Enable, Use Send Files και ασύγχρονους Input-Output και πατάμε το Save. Αφού το κάνουμε αυτό στα Settings, πηγαίνουμε στα Shares και εδώ πέρα δηλώνουμε έναν φάκελο. Enable, Select, δηλώνουμε τους φακέλους που θέλουμε. Θα βάλω το share, ένα όνομα για comment, browsable, το high dot και save. Και έτσι δημιουργείται αυτός εδώ πέρα ο φάκελος. Τώρα πρέπει να φτιάξουμε user γι' αυτό. Άρα user, δημιουργώ ένα user, create, θα το ονομάσω win user, θα του βάλω και έναν κωδικό, confirm. Groups θα είναι groups users, disallowed account modification και save και apply. Τώρα που έχουμε και το user, μπαίνουμε στα Windows, ανοίγουμε τους φακέλους μας, πάμε στο network και πάμε στα shares. Διπλό κλικ να ανοίξει, έτοιμα τα shares. Και τώρα εδώ πέρα στα shares μπορούμε να φτιάξουμε και να τοποθετήσουμε ό,τι θέλουμε.